Τα τελευταία 2 χρόνια υπάρχει ένα θέμα που απασχολεί όλους σχεδόν τους Έλληνες κυνηγούς. Είναι η αύξηση της τιμής των φυσικίων και η δυσκολία εξέβρεσης κυνηγετικών πυρίτιδων. Είναι γεγονός ότι μετά τον πόλεμο που έχει ξεσπάσει στην περιοχή της Ουκρανίας και στη συνέχεια το δεύτερο πόλεμο που ξέσπασε στην περιοχή του Ισραήλ, άρχισαν να παρουσιάζονται ελλείψεις στις κυνηγετικές πυρίτιδες και γενικότερα στα εκρηκτικά που σχετίζονται με το κυνήγι. Πέρα από τις πυρίτιδες δηλαδή υπάρχουν και τα καψίλια και οι κάλικες και ούτω καθεξής. Οι φήμες λένε ότι η νητρογλυκερίνη που απαιτείται για την παραγωγή αυτών των πρώτων ύλων είναι δυσέβρετη πλέον, διότι καταναλώνεται στις χώρες οι οποίες έχουν εμπλακεί στον πόλεμο και έτσι οι κυνηγετικές πυρίτιδες έχουν πάει στο περιθώριο. Η πραγματικότητα είναι ότι οι πυρίτιδες έχουν γίνει δυσέβρετες, έχουν γίνει πανάκριβες, έχουν τριπλασιαστεί οι τιμές τους και πολύ φοβάμαι ότι σύντομα θα τις δούμε να ακριβένουν κι άλλο και θα τις δούμε να λείπουν ακόμα περισσότερο. Δυστυχώς τα κυνηγετικά φυσίκια έχουν ακριβήνει πάρα πολύ. Είναι μια πραγματικότητα από την οποία δεν μπορούμε να ξεφύγουμε. Θα υπομείνουμε τη μοίρα μας. Ένα δεύτερο θέμα που μας απασχολεί τα τελευταία χρόνια και θα μας απασχολήσει πολύ πιο έντονα είναι η απόφαση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και κατ' επέκταση των χωρών όπως η Αμερική, η Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Η απόφαση να απαγορευτεί η χρήση του μολύβδου. Η χρήση του μολύβδου έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Εδώ και 20-25 χρόνια έχει ξεκινήσει η εκστρατεία για την κατάργηση του μολύβδου και όλων των υλικών που είναι τοξικά για το περιβάλλον. Μην ξεχνάμε ότι κάποτε χρησιμοποιούσαμε βενζίνη στα αυτοκίνητά μας με περιεκτικότητα μολύβδου, τώρα εδώ και 20-25 χρόνια χρησιμοποιούμε αμόλυβδη βενζίνη, έχει καταργηθεί η χρήση μολύβδου σε μπαταρίες και άλλες χρήσεις και όλοι περιμένουμε πότε θα έρθει η ώρα, διότι ο χρόνος μετράει αντίστροφα, να απαγορευτεί η χρήση μολύβδου και στα κυνηγετικά φυσίγια. Όταν θα γίνει αυτό, θα υποχρεωθούμε να χρησιμοποιούμε φυσίγια τα οποία θα έχουν είτε σκάγια είτε μονόβολα φτιαγμένα από άλλα υλικά. Ένα από αυτά τα υλικά, το επικρατέστερο λόγω τιμής, είναι το ατσάλι. Τα σκάγια που θα χρησιμοποιούμε στο κυνήγι πλέον θα είναι ατσάλινα κατά κύριο λόγο και βέβαια κάποια που θα είναι πολύ ακριβότερα θα είναι φτιαγμένα από άλλα μέταλλα, από άλλα κράματα μετάλλων, δηλαδή βολφράμιο, βισμούθιο και ούτω καθεξής. Τι σημαίνει αυτό? Η σύσταση αυτών των μετάλλων είναι εντελώς διαφορετική από τη σύσταση του μολύβδου. Τα μολύβδινα σκάγια που χρησιμοποιούμε τώρα είναι σε ποσοστό 97% μόλιβδος και έχουν και ένα μικρό ποσοστό 2-3% αντιμόνιο. Το αντιμόνιο μπαίνει μέσα για να υπάρχει μια σχετική σκλήρυνση, διότι ο μόλιβδος 100% είναι πάρα πολύ μαλακό μέταλλο και είναι ακατάλληλο για κυνηγετική χρήση. Έτσι μπαίνει ένα μικρό ποσοστό αντιμονίου για να υπάρξει μια σχετική σκλήρυνση, για να μπορεί αφενός μεν να γίνεται η επεξεργασία, αφετέρου να διατηρούν τη σφαιρικότητά τους στα σκάγια. Τα ατσάλινα σκάγια δεν είναι μαλακά, δεν παραμορφώνονται καθόλου. Όπως θα μπουν μέσα στο φυσίγι, έτσι θα βγουν από την έξοδο της κάνης και γι' αυτό θα πρέπει να χρησιμοποιούνται από κάνες οι οποίες είναι πιστοποιημένες για χρήση ατσάλινων σκαγιών. Αυτό σημαίνει ότι πολλά από τα παλιά όπλα, όταν θα έρθει η ώρα της απαγόρευσης του μολύβδου, θα πρέπει να παροπλιστούν. Πρέπει λοιπόν να έχουμε υπόψη μας, όσοι ενδιαφερόμαστε να αγοράσουμε καινούργια όπλα, ότι θα πρέπει να διαλέγουμε όπλα με πιστοποίηση για χρήση ατσάλινων σκαγιών. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Ήδη από το 2000 περίπου οι περισσότερες εταιρείες που κατασκευάζουν όπλα πιστοποιούν τις κάνες τους για να χρησιμοποιούν ατσάλινα σκάγια. Το πρώτο σκέλος λοιπόν είναι ότι θα πρέπει να έχουμε όπλο κατάλληλο για τη χρήση ατσάλινων σκαγιών. Το δεύτερο σκέλος που ενδιαφέρει όλους μας πλέον είναι ότι τα ατσάλινα σκάγια, επειδή έχουν μικρότερο ειδικό βάρος από αυτό το μολυβένιο σκαγιών, έχουν
και διαφορετική συμπεριφορά. Έχουν δηλαδή χαμηλότερες ταχύτητες. Ναι, μεν μπορούν να δώσουν καλύτερες συγκεντρώσεις, αλλά έχουν χαμηλότερες ταχύτητες. Μετά αλλάζει και η ποσότητα των σκαγίων που βρίσκονται μέσα σε ένα φυσίγγι. Δηλαδή, ένα φυσίγγι με μολύβδινα σκάγια που έχει, για παράδειγμα, 32 γραμμάρια και ένα φυσίγγι με 32 γραμμάρια ατσάλινα σκάγια είναι εντελώς διαφορετικά ως προς τον αριθμό των σκαγιών. Τα ατσάλινα σκάγια είναι πολύ περισσότερα και βεβαίως χρειάζονται άλλου είδους πεσματώσεις και άλλου είδους πυρίτιδες. Όλα αυτά βέβαια οι εταιρείες ήδη τα έχουν εξελίξει, ήδη τα έχουν έτοιμα μέσα στην κάμα τους, αλλά εκείνο που μένει είναι εμείς να μπορέσουμε να δοκιμάσουμε αυτά τα φυσίγγια, να ξεκινήσουμε, θα έλεγα, από το 0 για να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε σκοπευτικά και κυνηγετικά σε αυτή τη νέα πραγματικότητα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν θα έρθει η ώρα που δεν θα μπορούμε να χρησιμοποιούμε μολύβδινα σκάγια, ήδη αυτό γίνεται, από ό,τι ξέρουν οι περισσότεροι κυνηγοί, γίνεται στους υδροβιότοπους, στους οποίους απαγορεύεται η χρήση μολύβδινων σκαγιών. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε δοκιμές για να δούμε ποιες είναι οι ταχύτητες που μπορεί να δώσει, διότι σαφώς δίνουν χαμηλότερες ταχύτητες, ποιες είναι οι πιέσεις που μπορούν να δώσουν και ποιες είναι οι γομώσεις που μπορούμε να χρησιμοποιούμε. Δηλαδή, εάν χρησιμοποιούσαμε σε ένα κυνήγι υδροβίων 36 γραμμάρια σκάγια, τώρα ενδεχομένως θα χρειαστεί να χρησιμοποιούμε 32 γραμμάρια σκάγια για να έχουμε τον ίδιο περίπου αριθμό σκαγιών. Πρέπει λοιπόν να ξεκινήσουμε όλοι από τώρα να προετοιμαζόμαστε, να δοκιμάσουμε το όπλο μας, να δοκιμάσουμε φυσίγγια με ατσάλινα σκάγια, διότι σε λίγα χρόνια η χρήση του μολύβδου θα απαγορευτεί. Αυτό είναι βέβαιο. Είναι θέμα χρόνου. Τώρα, κανένας μας δεν ξέρει πότε θα γίνει αυτό. Θα γίνει σε 2 χρόνια, θα γίνει σε 3, σε 4. Δεν νομίζω πάντως ότι θα ξεπεράσουμε τα 5 χρόνια. Ας είμαστε λοιπόν προετοιμασμένοι, διότι τα πράγματα αλλάζουν. Τα πράγματα εξελίσσονται και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να προσαρμοζόμαστε σε αυτή την καινούργια πραγματικότητα.